Καλημέρα σε όλους. Σήμερα δεν έχω ένα κομμάτι ελιάς. Έχω δύο καλούς φίλους μαζί μου από τη Βόρεια Ελλάδα και θα δουλέψουμε όλοι μαζί για να φτιάξουμε κάτι. Ο Γιώργος από τις Σέρρες και ο Σάκης από τη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Αποφασίσαμε να φτιάξουμε όλοι μαζί μια καπνοσύριγγα και εγώ θα φτιάξω το επιστόμιο από ξυλία δριός. Πάμε να το δούμε. Ποιος θα καπνίσει πρώτος από αυτή την πίπα? Εγώ. Κόβουμε ένα καλούπι στην κορδέλα, σε οποιοδήποτε σχήμα θέλουμε, ώστε να πρεσάρουμε αυτά τα δύο ξυλάκια που έχουμε ανοίξει λουκιά και να δώσουμε μια μορφή στη σύριγγα της πίπας μας. Επίσης μέσα θα βάλουμε αυτό το σύρμα, θα βάλουμε κόλλα, ώστε να καθαρίσουμε τις περιττές κόλλες που θα έχουν μπει στο κανάλι. Επειδή είμαστε πολλοί, ο ένας μπορεί να κρατάει τη φορδί για να μην φύγει από τη θέση του και ο άλλος να προσθέσει την κόλλα. Προσθέτουμε το από πάνω κομμάτι προσεκτικά ώστε η χορδή να είναι στο κέντρο. Ελέγχουμε ότι όντως είναι στο κέντρο. Και σφίγγουμε σιγά σιγά. Και να στεγνώσει λίγο η κόλλα μας, χρησιμοποιούμε τη χορδή μας ώστε να καθαρίσουμε το λούκι από τις κόλλες. Εγώ κάνω τις διακοπές μου και έχω βάλει τους άλλους να δουλεύουν. Αυτή τη στιγμή ξεσφίγγουνε το καλούπι, το οποίο είναι μέσα στο στόμιό μας. Καιρώνουμε για να γυρίσουμε. Έτοιμο. Στην αρχή πρέπει να βρούμε το κέντρο. Ξεχωδρίζουμε το ξύλο με roughing out. Με ένα ίσιο σκαρπέλο φτιάχνουμε τη βάση για το τσόκ. Για αρχή με το parting tool θα ισιώσουμε την απάνω πλευρά. Με το spindle gouge θα δώσουμε το σχέδιό μας. Μετράμε 2,5 πόντους για να βάλουμε τη μονοτική μας, ώστε να ξέρουμε σε τι βάθος θα τρυπήσουμε. Χαμηλώνουμε τις στροφές στον τόρνο. Χρησιμοποιώ ένα round nose scraper για να διαμορφώσω και να δώσω ένα σχέδιο στο πάνω μέρος της πίπας μου. Με το parting tool καθαρίζω λίγο το σχέδιό μου ώστε να έχω χώρο να δουλέψω. Και συνεχίζω με το spindle gouge να δίνω μορφή.
Ξανά με το parting tool. Spindle gouge. Έχω σχεδόν τελειώσει το βασικό σχέδιο της πίπας μου και προετοιμάζομαι σιγά σιγά για το γυάλισμα και μετά το κόψιμο. Χαμηλώνω στροφές και ξεκινάω με ένα γυαλόχαρτο 240. Γυαλόχαρτο 400. Χαμηλώνουμε τις στροφές μας και θα προσθέσουμε λίγο Yorkshire Grid. Ανεβάζουμε λίγο τις στροφές μας και κρατάμε μέχρι να ζεσταθεί το ξύλο μας. Το γυάλισμά μας είναι έτοιμο. Το μόνο που μένει τώρα είναι να το κόψουμε. Με το detail gouge θα κόψουμε την πίπα μας. Τρυπάμε πρώτα με ένα τρυπάνι 3 χιλιοστών ώστε να δημιουργήσουμε έναν οδηγό. Αλλάζουμε σε ένα τρυπάνι 6 χιλιοστών και ένα τελευταίο τρύπημα με τρυπάνι 9 χιλιοστών. Εντάξει. Τι την κάνεις? Θέλει η πόρτα κλείσουμε. Κοίτα. Πώς, Ναι, δώσε πράγμα. Έτοιμη λοιπόν η πίπα που φτιάξαμε όλοι μαζί με συνεργασία. Ήταν χαρά μου για να μοιράζομαι το εργαστήριο με τους φίλους μου και ελπίζω σύντομα να ξαναμαζευτούμε όλοι μαζί εδώ πέρα. Μπορείτε, αν θέλετε, να ψηφίσετε το φίλο το Σάκη στο κανάλι του Arts352 στο YouTube που έχει ξεκινήσει τώρα και τον Γιώργο Πασχαλιά με το όνομά του στο Facebook. Ευχαριστούμε πολύ για όλα, και για τη φιλοξενία και για τον υπέροχο χρόνο που περάσαμε εδώ στο εργαστήριο. Γεια σας. Μαζί θα τα ξαναπούμε την επόμενη Κυριακή. Έως τότε, καλά να περάτε. Περίμενε γιατί είμαστε λίγο εκτός κάδρου εκεί. Α, μπράβο, ναι, γιατί δεν παίρνει το μισό του κεφάλι. Αυτά τα βάλω ένα στο τέλος. Πολύ ωραία είναι τώρα. Όταν είσαι έτοιμος. Έτοιμος. Γιατί δεν πήρες την ταμπέλα μου την κολλήσει εδώ πέρα? Σημαδούρα. Έχω. Σημαδούρα, ναι. Εκείνο να κάνουμε ένα φτιαχτό, ρε. Πάμε σε ένα ξύλο να βάλουμε ένα καρφί. Ζρακ και τελείωσε. Ένα καρφί. Ωραίος. Ωραία, έχει να του μανιάσει. Έχει να ρίξει. Έδωσε. Δεν κάνει.